Πριν το σκοτάδι απλωθεί, υπήρξε φως. Μα ποιος είπε ότι το φως δεν καίει? Απόψε θα γνωρίσουμε τον Όθεμ και εσύ ετοιμάσου να αναρωτηθείς. Είναι τελικά δημιουργοί μας σωτήρες ή τύρανοι? Καλησπέρα. Είμαι ο Τζέικοπ και απόψε θα συνεχίσουμε την ιστορία της Αστράβης. Στο προηγούμενο κεφάλαιο σας μίλησα για τον Ρίζλοου, τον σκοτεινό άρχοντα. Τώρα όμως στρέφουμε το βλέμμα μας στον άλλο πόλο, στον Όθεμ, τον φωτεινό άγγελο, τον αδερφό του. Ο Όθεμ, ο φωτεινός άγγελος, έπλασε τους ανθρώπους, μα όχι από ταπεινότητα, ούτε από ήκτο. Τους έπλασε έτσι από αλαζονία, μια φωτεινή αλαζονία που έκαιγε όπως ο ίδιος ο ήλιος. Δεν ήθελε τα πλάσματά του να τον ξεπεράσουν, δεν ήθελε να γεννήσει θεούς, αλλά καθρέφτες του φόβου του. Κι έτσι τους χάρισε αδυναμίες, φθαρτά σώματα και μικρή ζωή. Τους τοποθέτησε χαμηλά, να σέρνονται κάτω από τον ορίζοντα, να κοιτούν ψηλά και να βλέπουν μόνο εκείνον. Μα ο Όθεμ δεν προέβλεψε ένα πράγμα: την πείνα του ανθρώπου για διάρκεια. Το γεγονός πως όταν δεν μπορείς να ζήσεις αιώνια, θέλεις τουλάχιστον να μείνεις αλυσμόνητος. Οι άνθρωποι πολλαπλασιάζονταν, όχι με δύναμη, μα με πείσμα. Δεν είχαν φτερά, μα έφτιαξαν πλοία. Δεν είχαν νύχια, μα έφτιαξαν λεπίδες. Έσκαβαν τη γη, έλειωναν το μέταλλο, χάραζαν τη σκέψη τους σε πέτρα και πάπυρο. Και αυτό τους έκανε επικίνδυνους. Οι θεοί της πρώτης εποχής γελούσαν με τον άνθρωπο. Τον αποκαλούσαν σκουλίκι, κατσαρίδα, λεκέ στην ύμφανση του κόσμου. Μα τώρα αυτοί οι λεκέδες άρχισαν να επεκτείνονται, να ενώνονται, να πιστεύουν, να θυμώνουν. Κάποιοι θεοί άρχισαν να τους πλησιάζουν, όχι για να τους ευλογήσουν, αλλά για να τραφούν από τη λατρεία τους, γιατί η πίστη είναι δύναμη και η δύναμη είναι νόμισμα ακόμα και στους ουρανούς. Ανάμεσα στους ανθρώπους λίγοι ξεχώρισαν, όχι γιατί ήταν δυνατότεροι, αλλά γιατί όταν η Αστράβη άρχιζε να αλλάζει, δεν λύγησαν. Η Ρέα, η προφήτησα, η Ναέλια, η μάγισσα των σκιών και των αληθιών, η Κεθρίλια, η Παραμάνα, μικρή στο αξίωμα, μα μεγάλη στη μοίρα, ο Βέντρικ, ο 7ος βασιλιάς της Αστράβης, και ο Ντάρουιν, το δεξί του χέρι, ο άνθρωπος που ήξερε πότε να επακούει και πότε να αμφισβητεί. Στο επόμενο επεισόδιο της ιστορίας θα στραφούμε στον Θόντιρ, τον κυρίαρχο της ισορροπίας, και ίσως τον μόνο που κατάλαβε πως ο κόσμος δεν κυβερνάται ούτε με φως ούτε με σκοτάδι, αλλά με μέτρο. Τώρα, αν νιώθεις ότι αυτή η ιστορία σε καλεί, αν θες να μάθεις τι πραγματικά συμβαίνει στην Αστράβη, πάτησε εγγραφή στο κανάλι και έλα μαζί μου στο επόμενο επεισόδιο. Γιατί η πραγματική ιστορία μόλις τώρα αρχίζει. Μέχρι τότε, να είστε καλά. Στο επανειδήν.